Για εμάς μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα η εβραϊκή τιμή και το εβραϊκό αίμα. Με την έννοια ότι όταν χύνεται εβραϊκό αίμα δεν πρόκειται να σωπαίνουνε και να πληγούν όλοι οι Άραβες. Το λέμε ξεκάθαρα σύμφωνα με τον Εβραϊσμό. Αυτή είναι η αλαχά και σε όποιον τον αρέσει. Η ζωή ενός Εβραίου δεν αξίζει πολύ περισσότερο από όλα τα εκατομμύρια των εχθρών του εβραϊκού λαού. Αν είναι σωθεί ένας Εβραίος, ας εξοντωθούν όλοι οι εχθροί και αντισημίτες σε αυτόν τον κόσμο. Αυτοί και οι λαοί τους και οι οικογένειές τους. Για να σωθεί ακόμα και ένας Εβραίος. Έτσι. Εμείς πονάμε το λαό μας, δεν πονάμε τους εχθρούς του λαού μας. Και όταν γίνεται εβραϊκό αίμα, αυτό μας πονάει. Το αραβικό αίμα δεν μας πονάει. Που γίνεται. Τόσο κοινικά και τόσο σκληρά μερικές φορές, αλλά έτσι πρέπει να ακούγεται η φωνή του Εβραίου. Σε φτύνουμε υποκριτικά δυτικά κόσμε, στα μούτρα. Τα χέρια σου είναι γεμάτα εβραϊκό αίμα. 2.000 χρόνια δεν το ξεχνάμε και η εβραϊκή εκδίκηση έρχεται. 2.000 χρόνια. Μας χαρίσετε ολοκαυτώματα και πογκρόμ. Και τώρα έρχεστε να ταχθείτε υπέρ των ψευτοπαλαιστινίων των χέρων των εχθρών μας. Βρώμο αντισημίτες. Αντιεβραϊκά σκουλίκια. Η εβραϊκή εκδίκηση του Κυρίου έρχεται. Και όταν θα έρθει ο Μεσσίας θα σας αναλάβει έναν. Εδώ είμαστε εμείς για να κλείσουμε κάθε λογαριασμό. Και όχι μόνο 6 εκατομμύρια είναι ανοιχτοί λογαριασμοί, πολλά εκατομμύρια από εδώ και αιώνες είναι ανοιχτοί λογαριασμοί και θα κλείσουν εβραϊκή εκδίκηση. Ναι, καμά, όπως το πιστεύω. Τα πυρηνικά τα έχουμε, δόξα τω Θεώ, και τα όπλα τα έχουμε, δόξα τω Θεώ. Τη βοήθεια του Θεού πάρα απ' όλα την έχουμε, δόξα τω Θεώ. Τη βοήθεια του Θεού πάρα απ' όλα την έχουμε. Τη βοήθεια του Θεού πάρα απ' όλα την έχουμε. Τη βοήθεια του Θεού πάρα απ' όλα την έχουμε. Τη βοήθεια του Θεού πάρα απ' όλα την έχουμε. Τη βοήθεια του Θεού πάρα απ' όλα την έχουμε. Όταν σε χτυπάνε ως Εβραίο και στο πρόσωπό σου χτυπάνε όλο τον εβραϊκό λαό και χτυπάνε όλη την εβραϊκή θρησκεία και την εβραϊκή πίστη και χτυπάνε όλο το εβραϊκό κράτος στο πρόσωπό σου, χτυπάνε τον ίδιο τον Θεό στο πρόσωπό σου. Ο Εβραίος εκπροσωπεί τον Θεό σε αυτόν τον κόσμο και όταν σπηλώνεται ο Εβραίος, αυτό είναι το ύψιστο χιλούλ Ασέμ, ο ύψιστος κλεβασμός του ονόματος του Κυρίου. Όλα τα έθνη μας έτρεμαν, μας εμπόντουσαν. Έτσι είναι, αυτή είναι η αλήθεια. Σε σέβονται όταν έχεις εβραϊκή δύναμη. Ναι, συγγνώμη, να δώσουμε και το άλλο μάγουλο. Να μας χτυπήσουν. Αυτά δεν τα γράφει. Τα γράφει ίσως η βίβλος, αλλά όχι η εβραϊκή βίβλος. Η εβραϊκή μας βίβλος λέει κάτι άλλο. Λέει οφθαλμός αντί οφθαλμού. Ακριβώς έτσι. Αυτοί είμαστε. Εμείς δεν πουλάμε παραμύθια ούτε τη θρησκεία της αγάπης ούτε τη θρησκεία της ειρήνης. Και η ειρήνη δεν σημαίνει να διαμερίσουμε τη γη μας και να δώσουμε την πατρίδα μας στους χειρότερους εχθρούς μας για να κάνουμε ειρήνη, να τη βράσουμε αυτή την ειρήνη. Στο διάολο αυτή η ειρήνη. Αυτά λέει κάποιος ο οποίος πραγματικά εστέχει μέσα στην εβραϊκή ψυχή. Όποιος δεν το λέει αυτό είναι ένας δηλώσει τοπαθής ή δεν έχει μέσα στην εβραϊκή ψυχή και ένας χώρος του Ερεμπράβ, ένας εθνοπροδότης. Ήρθε λοιπόν η ώρα ο Εβραίος να δείξει ότι δεν είναι καθόλου καλός και αγαθούλης με τους εχθρούς του. Με τη βοήθεια. Αμ Ισραήλ, χάι, ο λαός του Ισραήλ, ζει.